Έκανε το καλύτερο εκτός έδρας τα παιχνίδι της. Εμείς είχαμε πει το σκορ και την εξέλιξη στην pre-game εκπομπή, την εξέλιξη στα τελευταία δευτερόλεπτα, αλλά δεν είχαμε δει εικόνα. Λοιπόν, με τον Ολυμπιακό, ο οποίος θα έλεγα ότι ξεκίνησε λίγο μουδιασμένα σε σχέση με την ομάδα της Βαλένθια. Βέβαια, αναζήτησε το ελεύθερο σουτ με προτεργάτη και πάνω απ' όλα άξιο πρωταγωνιστή τον Βασίλη Σπανούλη που βλέπουμε τώρα. Αναζήτησε να τρέξει στο παιχνίδι, να βρει το ελεύθερο σουτ. Σε αρκετές περιπτώσεις το κατάφερε. Εδώ βλέπετε ακόμα μια προσπάθεια του αρχηγού, του Ολυμπιακού. Και είναι η βοήθεια που περίμενε από τις αλλαγές και πιο συγκεκριμένα με τον Λαφαγέ, το οποίος και αυτός από την πλευρά του βοήθησε όσον αφορά τα ελεύθερα σουτ που επιζήτησε ο Ολυμπιακός σε εκείνο το χρονικό διάστημα, όπου η Βαλένθια, επαναλαμβάνω, ξεκίνησε καλύτερα, ήταν πολύ πιο εύστοχη, πολύ πιο πιεστική. Αλλά ο Ολυμπιακός από μέση και μακρινή απόσταση είχε τον τρόπο, αλλά επαναλαμβάνω και πάλι, βλέπετε τον πρωταγωνιστή, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, τον Βασίλη Σπανούλη, ο οποίος κράτησε στα δύσκολα τον Ολυμπιακό και ήταν πραγματικά ασταμάτητος. Από την άλλη πλευρά, είχαμε την ομάδα της Βαλένθια, η οποία προσπάθησε να μεταφέρει το παιχνίδι της κοντά στο καλάθι. Εδώ βλέπετε μία από τις σποραδικές προσπάθειες που είχε στο πρώτο ημίχρονο για σουτ και γι' αυτό την βάλαμε. Αλλά η καλή άμυνα, εδώ βλέπετε πώς δίνει πόντους στον Ολυμπιακό και με τα ελεύθερα σουτ τα οποία αναζήτησε κυρίως στο πρώτο ημίχρονο. Ένα παιχνίδι που μοιάζει σε αρκετά σημεία, θα έλεγα, με ένα διαγωνισμό τριπώντων από πλευράς Ολυμπιακού. Εδώ απογοητευμένος ο Περάσοβιτς και πώς να μην είναι. Ήδη ακούγονται πάρα πολλά ονόματα, μεταξύ των οποίων και του Μπαρτζόκα ακόμα και του Κατσικάρη. Εδώ ένα εντυπωσιακό τελείωμα βλέπετε για τους Ερυθρόλευκους. Και ενώ έχουμε περάσει στο δεύτερο δεκάλεπτο, εκεί όπου στο ξεκίνημα ο Ολυμπιακός συνεχίζει με τον Λαφαγέτη. Εδώ πάει να χτίσει διαφορά, προηγείται με 10. 31-21. Και είναι ένα χρονικό διάστημα που σου δίνει εντύπωση ότι ο Ολυμπιακός θα καθαρίσει εύκολα αυτό το παιχνίδι. Δεν είναι στην πραγματικότητα έτσι τα πράγματα. Εδώ βλέπετε και τα ποσοστά ευστοχίας, άθλια για την ομάδα της Βαλένθια, η οποία προσπαθεί σιγά σιγά, όπως λες και εσύ, να χτίσει και να μεταφέρει το παιχνίδι της κοντά στο καλάθι. Αλλά ο Ολυμπιακός είναι ασταμάτητος μέχρι αυτό το χρονικό διάστημα. Δεύτερη φορά στο συν 12. Και από εκεί πέρα ξεκινάει σιγά σιγά μία ανάκαμψη της Βαλένθια, η οποία γίνεται πολύ πιο εύστοχη. Κυρίως στα σουτ των τριών πόντων. Είμαστε στα μέσα της δεύτερης περίοδου. Ολυμπιακός με τη μόνιμη εποδό, θα έλεγα, το ελεύθερο και μακρινό σουτ. Με ζώνη εδώ η Βαλένθια. Παλιά ζώνη αυτή, Νίκο. 2-1-2, αν πρόλαβα να δω καλά. Ζώνη του 80 και του 90, Τη χρησιμοποιούμε και τώρα ακόμα, Βαγγέλη, δεν είναι. Η Αγία Ζώνη που έλεγε ο Κώστας Διαμαντόπουλος. Και πάλι όμως, κανένα πρόβλημα εδώ βλέπετε με τον Ολυμπιακό και έχουμε περάσει τα τελευταία δευτερόλεπτα του ημιχρόνου, όπου θα προσπαθήσει να ψαλιδίσει και θα τα καταφέρει με τον Σάτο την διαφορά η ομάδα της Βαλένθια, η οποία από εκείνο το χρονικό διάστημα και μετά έχει πλήρη εφαρμογή η ζώνη, είναι αρκετά αποτελεσματική, έχει εγκλωβίσει τον Ολυμπιακό. Έτσι λοιπόν είναι η σειρά να κάνει ένα δικό της σερί 10-0 η ομάδα της Βαλένθια και από εκεί που ήταν πίσω να μπει σε θέση οδηγού. Ο Ολυμπιακός, παρά τα λάθη που έχει στην επίθεση, καταφέρνει και συντηρεί ένα ισχνό προβάδισμα, εδώ βλέπετε. Νωρίτερα ήταν στους 2 πόντους. Έτσι ακριβώς. Εδώ βλέπουμε μια άλλη φάση, πώς τελείωσε με αυτό το ελεύθερο σουτ για την ομάδα του Ολυμπιακού. Έχω μια υποψία ότι ίσως είναι ζώνη σταυρός, ίσως σε κάποια στιγμή, ένας τρεις ένας. Εδώ είναι το σημείο που έχει περάσει μπροστά. Σωστά, με τον Ρίμπας. Και στη συνέχεια είδαμε με τον Νέντοβιτς τι ακριβώς έκανε η ομάδα της Βαλένθια. Εδώ όμως το λάθος θα δώσει τη δυνατότητα στον Ολυμπιακό να κάνει αυτό το ξέσπασμα, αυτή την εκκίνηση που επιζητούσε για να επανακάμψει, να ξαναπάρει δηλαδή το παιχνίδι στα χέρια του. Όμως τα πράγματα δεν είναι καθόλου εύκολα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο προβάδισμα για την Ναι, Βαλένθια, είναι με τον Λου. 8-67. Ακριβώς. Είδατε με τον Ρίμπας, ο οποίος έκανε ακόμα ένα παιχνίδι, όπως είχε κάνει και πριν λίγες μέρες απέναντι στην Μπαρτσελόνα, με τη μόνη διαφορά βέβαια ότι η Βαλένθια ούτε εκεί τα κατάφερε. Ο Ρίμπας, ο οποίος ήταν βέβαια στο τέλος του αγώνα και από τους μοιραίους παίχτες, αλλά θεωρώ ότι τράβηξε όλο το κουπί στην επίθεση ο συγκεκριμένος παίχτης της Βαλένθια. Και έχουμε περάσει στα μέσα της τέταρτης περίοδου. Εδώ το σουτ που βλέπουμε από την γωνία κάνει το σκορ 63-70. Είναι ο Λούσιτς σε αυτό το τρίποντο το οποίο θα πετύχει. Η απάντηση για τους Ερυθρόλευκους έχει από το τρίποντο του Αγραβάνη. 8-0, 71-70 και μετά το παιχνίδι πηγαίνει στον πόντο από ό,τι βλέπουμε. Σωστά. Ο Σπανούλης, νέο τρίποντο, υποπίεση και χωρίς καλή ισορροπία. Αυτό είναι μεγάλο καλά. Στο 73-75 βάζει τρίποντο. Και εδώ κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Είμαστε στο συν 1 για τον Ολυμπιακό. Έχει τις ελεύθερες βολές από την πλευρά της η Βαλένθια.
Έχουμε τη μία από τους δύο που θα πετύχει ο Ρίμπας. Με το τρίποντο ο Σπανούλης είχε κάνει το 76-75. Θα στοχίσει στην δεύτερη και κρίσιμη βολή, οπότε πλέον η τελευταία επίθεση είναι όλη για τον Ολυμπιακό, στα χέρια του Βασίλη Σπανούλη. Εκεί ο Ρίμπας εκ των πραγμάτων και μετά την οδηγία που δέχθηκε από τον Περάσοβιτς έκανε το φάουλ. Έπρεπε να γίνει φάουλ, Νίκο. Εξαρτάται τι, αν πιστεύεις. Ο Σπανούλης είναι απελπιστικά άστοχος στην πρώτη βολή. Μένει το 76 όλα. Εξαρτάται, είπες. Αν πιστεύεις την επίθεσή σου και αν πιστεύεις και σε ποιον το κάνεις. Σημάδεψε σωστά στη δεύτερη. Ένα από τον μπροστά ο Ολυμπιακός. Εδώ βλέπουμε τον Ρίμπας, ο οποίος δεν θα μπορέσει τελικά να κάνει αυτό το οποίο επιζητούσε. Τζάμπολ εδώ σαν διαιτητές. Θα δούμε στην συνέχεια και με τον Νέντοβιτς τι ακριβώς θα προσπαθήσει να κάνει η Βαλένθια. Ο Ντάρντερ βγάζει την μπάλα έξω. Σωστά. Μένει ένα δευτερόλεπτο και τρία δέκατα του δευτερολέπτου. Αυτή είναι η τελευταία επίθεση του αγώνα. Το γλίστριμα εκτός χρόνου δεν θα προλάβει ο Νέντοβιτς. Έτσι ο Ολυμπιακός θα κάνει το 6-6.